Coming. Zero, zero. Yeah. Όπως έρχεται το Γιάκου Ζούκη και σκοπό μπροστά με το κοφό. This one. Γιάκου Ζούκη. Την ίδια στιγμή φεύγει το μαγικέρι. So that's why most of same ski. Είναι ακριβώς το ίδιο όπως το τσούκι που γίνεται από μια πλευρά, ακριβώς το ίδιο είναι και τα γέρι. That's why timing is each. Πώς. Each. No? There's a two slow. Ο χρόνος πρέπει να είναι ένα. Each. Γιατί άμα είναι ένα, δύο θα είναι πολύ αργό το χτύπημα. Shift. Go. Right? Something like that. Πώς. Yeah? I try it. Πώς. I